Πόσους έχεις φάει μέχρι σήμερα? 180 άτομα. Στο φτερό. Στο φτερό. Τους έχω καταπιεί όλους. Τους έχω δαμάσει. Τους έχω σκληραγωγήσει. Και πού? Ξέρεις πού? Μέσα στα αρχίδια μου. Τους έχω δαγκώσει. Τους έχω φτύσει. Κατάμουτρα. Και κατάπλατα. Είμαι ο εξάσφορος δολοφόνος τους. Ο Τανεκεδένιος άρχοντάς τους. Γίνε το θύμα μου ρε πούστη. Κάνε προθέρμανση, κάνε προθέρμανση. Είμαι θερμανωμένος. Γίνε το θύμα μου τώρα, θα σε φάω. Είναι το θύμα μου. Αου, θα σε φάω τώρα. Αου, σε φάω. Αου, σε φάω. Γίνε το θύμα μου, καριόλι. Τώρα δεις τι θα σου κάνω εδώ. Είμαστε στα 3 δευτερόλεπτα και είσαι έτσι. Λοιπόν, τι κάνεις? Δεν αρχίσαμε ρε. Δεν αρχίσαμε λοιπόν, ξεκινάμε. Κάνω τη βαράς μπουνιά εδώ. Εντάξει, κοίτα. Γρήγορα ή αργά? Αργά, αργά. Πιο αργά. Πιο αργά ρε. Πιο... Τι έκανες τράρχεδι? Σκυλολός. Βγάλε στα αυτιά πούστη. Βγάλε στα αυτιά.